Αντιδήμαρχος ο κύριος Κουλίνας. Ο αντιδήμαρχος ο κύριος Κουλίνας. Ο αντιπεριφερειάρχης ο κύριος Κύριε Πρόεδρε, είναι η αντιπροσωπεία από το βοήθεια στο σπίτι. Μετά. Καλωσόρισμα να κάνουμε εμείς το... Δώστε το. Εγώ θα ήθελα όρθιος να σας καλωσορίσω. Σας παρακαλώ και εγώ. Αγαπητέ κύριε Κουβέλη, έχω τη χαρά και την τιμή να σας καλωσορίσω στο νεοσύστατο Δήμο Παιωνίας, τον αρχηγό της Δημοκρατικής Αριστεράς, έναν πολιτικό με μεγάλη εμπειρία εντός και εκτός συνόρων και πολύ πολύτιμο έργο μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Μακάρι αυτό το καλωσόρισμα να γινόταν σε μια περίοδο ευημερίας και ανάπτυξης και όχι σε μια εποχή οικονομικής δυσχέρειας, αβεβαιότητας και κρίσης ηθών και αξιών. Ο Δήμος Παιωνίας προέκυψε από τη συνένωση των Καποδιστριακών Δήμων Πολυκάστρου, Αξιούπολης, Γουμένισσας, Ευρωπού και την κοινότητα Λιβαδίου. Παρά το μικρό του μέγεθος, σε σύγκριση με τα μεγάλα αστικά κέντρα της χώρας, η γεωγραφική του θέση συμβάλλει τα μέγιστα στην προώθηση των οικονομικών και εθνικών συμφερόντων της Ελλάδος. Στην καρδιά της Κεντρικής Μακεδονίας, μια ανάσα από το συνοριακό σταθμό Ευζώνων, ο Δήμος Παιωνίας έχει όλες τις προϋποθέσεις να γίνει κέντρο εμπορίου και τουριστικός προορισμός, βάζοντας έτσι το δικό του λιθαράκι στην ανάπτυξη της πατρίδας μας. Οι ομορφιές του Πάικου, η ιστορική έδρα του Δήμου μας, η Γουμένισσα, με το φημισμένο κρασί, τα ποιοτικά αγροτικά προϊόντα του τόπου μας, ταξιδεύουν σε όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό. Με στοχευμένες δράσεις και ενέργειες, αποτρέποντας τις διαρροές στις αγορές των Σκοπίων και με τους ελάχιστους πόρους που έχουμε στη διάθεση, προσπαθούμε να κάνουμε τη διαφορά και να κινηθεί η οικονομία του τόπου που έχει τερματώσει. Όπως γνωρίζετε κύριε Κουβέλη, οι τοπικές κοινωνίες στη χώρα μας και ειδικά η ελληνική περιφέρεια είναι οι πρώτες που νιώθουν τους κραδασμούς από τις αποφάσεις που λαμβάνονται στα κέντρα εξουσίας. Και πόσο μάλλον όταν οι αποφάσεις δεν επιφέρουν μόνο κραδασμούς, αλλά τσουνάμια και θύελες. Στην Παιωνία και σε όλη την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας, οι οικογένειες νιώθουν στο πετσί τους τι σημαίνει οικονομική κρίση, ανεργία και απομόνωση εξαιτίας των οριζόντιων πολιτικών που εφαρμόζονται χωρίς δεύτερες σκέψεις. Η Κεντρική Μακεδονία έχει τον υψηλότερο δίκτυο ενεργείας και κανένα φως δεν φαίνεται στο τούνελ που μας έχουν οδηγήσει. Οι Δήμοι φορτώθηκαν αρμοδιότητες, χρέη, δάνεια και υποχρεώσεις παλιών διοικήσεων, την εφαρμογή του Καλλικράτη και αφέθηκαν στην τύχη τους για να βγάλουν το φίδι από την τρύπα. Οι τοπικές αυτοδιοικήσεις αποτελούν το συνδετικό ιστό στο οικοδόμημα που ονομάζεται πολιτεία και κράτος. Στις μικρές κοινωνίες που ο ένας γνωρίζει τον άλλον με τους δημότες, ο δήμαρχος, οι σύμβουλοι, οι αντιδήμαρχοι, μιλούν στον ελληνικό,
χωρίς φανφάρες και τυπικότητες, τα μηνύματα και οι προβληματισμοί του κόσμου μεταφέρονται πιο γρήγορα. Και το μήνυμα είναι ένα: ανάπτυξη. Αυτό θέλουν οι δημότες και γι' αυτό εργαζόμαστε. Ανάπτυξη, θέσεις εργασίας, έργα υποδομής. Χωρίς αυτό το τρίπτυχο, οι μικρές κοινωνίες είναι καταδικασμένες σε παρακμή και μορατισμό. Στο Δήμο Παιωνίας είμαστε αποφασισμένοι να οδηγήσουμε τον τόπο στην ανάπτυξη και στην ανανέωση της πραγματικής οικονομίας στο πλαίσιο των δυνατοτήτων μας. Είμαστε πεπισμένοι ότι αυτό μπορούμε να το πετύχουμε μόνο με τη συνεργασία όλων των πολιτικών δυνάμεων του τόπου. Δεν χωρούν μικροπολιτικά συμφέροντα και προσωπικές τακτικές. Η εποχή είναι κρίσιμη και επιβάλλει να αναλάβουν όλοι τις ευθύνες τους. Αγαπητέ κύριε Κουβέλη, σας καλωσορίζω στο Δήμο Παιωνίας και θέλω να σας συγχαρώ προσωπικά, αλλά πιστεύω ότι εκφράζω και την μεγάλη πλειοψηφία των συμπολιτών μου για το ήθος σας και τον πολιτικό ποιοτικό σας λόγο. Καλώς ήρθατε. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το καλωσόρισμα. Είναι ιδιαίτερη χαρά αλλά και τιμή να βρίσκομαι σήμερα στο Δημαρχείο του Δήμου Παιωνίας. Έχετε δίκιο. Η τοπική αυτοδιοίκηση καλείται να επιτελέσει ένα σημαντικό αλλά δύσκολο έργο. Να αντιμετωπίσει τα ζητήματα της κοινωνικής συνοχής. Μια κοινωνία η οποία μέσα στην δίνη της οικονομικής κρίσης βρίσκεται κάθε μέρα και περισσότερο απομονωμένη και τεμαχισμένη. Η τοπική αυτοδιοίκηση, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, καλείται να υπηρετήσει μια ανάπτυξη με σταθερό άξονα και αναφορά και την προστασία του περιβάλλοντος. Γνωρίζω ότι είναι δύσκολο το έργο σας. Είμαι βέβαιος όμως ότι προωθείτε την αυτοδιοικητική πολιτική που είναι δυνατόν να διαμορφώνει εκείνη την αποτελεσματικότητα που χρειάζεται η κοινωνία, που χρειάζονται οι πολίτες, αλλά και που χρειάζεται η ανάπτυξη του Δήμου σας και κατ' επέκταση με την ιδιαιτερότητα που έχετε, την γεωγραφική, είναι στοιχείο που συμβάλλει συνολικότερα και γενικότερα στην ανάπτυξη της χώρας μας. Η χώρα μας, έχετε δίκιο, δοκιμάζεται αυτή την ώρα. Δοκιμάζεται από την δεινότητα της κρίσης, δοκιμάζεται από τα βάρη που είναι φορτωμένα στις πλάτες της μεγάλης πλειονότητας του ελληνικού λαού, δοκιμάζεται και από δυσκολίες οι οποίες διαμορφώνουν ένα εξαιρετικά αρνητικό πλέγμα. Η ίδια η κοινωνία πρέπει να ορθωθεί. Και βεβαίως στο πλαίσιο μιας πολιτικής που αξιοποιεί την κοινωνία, σέβεται την κοινωνία, την ενεργοποιεί την κοινωνία, είναι δυνατόν να διεκδικήσει ο τόπος, να διεκδικήσουν οι πολίτες, να γίνει ορατό το σημείο εξόδου από τα αδιέξοδα στα οποία έχουμε περιέλθει. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και εύχομαι από βάθος καρδιάς να επιτύχετε. Το έργο σας να είναι αποτελεσματικό προς όφελος της κοινωνίας. Και είμαι βέβαιος ότι οι προσπάθειές σας, ο αγώνας σας, η αυτοδιοικητική πολιτική σας, μέσα στη συλλογικότητα που διαμορφώνει αυτή εδώ η κοινωνία, θα βρίσκει γόνιμο έδαφος και θα περπατάει. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Θα ήθελα ακόμη να επισημάνω έτσι μερικά πράγματα. Εμείς να πούμε λίγο στα πιο σημαντικά του Δήμου μας. Μέσα από το ΕΣΠΑ, ΕΠΕΡΑ, έχουμε υποβάλει αρκετές μελέτες. Έχουν εγκριθεί μερικές από αυτές, με χαρά το διαπιστώνουμε τελευταία, μία μετά την άλλη μας εγκρίνονται και περιμένουμε βέβαια και άλλες. Όμως υπάρχουν και έργα υποδομής τα οποία μας ξεπερνούν. Και εκεί χρειάζεται η συμβολή σας και η δική σας συμβολή. Σας έχω ετοιμάσει λοιπόν ένα υπόμνημα, θα το δείτε βέβαια με την ηρεμία σας και όταν θα βρείτε χρόνο,
Αν θέλετε να τα έτσι, επιγραμματικά να πω γιατί πρόκειται στο υπόμνημα, ευχαρίστως, αρκεί να μην σας κουράζει. Λοιπόν, το πρώτο είναι η άμεση, νομίζω ότι αυτό μπήκε, κύριε Περιφερειάρχα, σε πορεία, η αποκατάσταση λειτουργικότητας, ανακαίνιση, εξυγχρονισμό του αποχητευτικού αντιοστασίου Αρτζάν Αματόβ. Είναι μια μελέτη 5,5 εκατομμυρίων. Την επόμενη εβδομάδα περνάει από η Οικονομική Επιτροπή και γίνεται η διακήρυξη του Δημοκράτη. Έτσι. Είναι 5,5 εκατομμυρίων, όντως. Προχωράει. Το δεύτερο, θα θέλαμε τη συμβολή σας, ένα έργο το οποίο το έχουν υποσχεθεί κατά καιρούς και οι υπουργοί, τελευταία και ο κύριος Μακριώτης όταν είχε επισκεφτεί το Πολύκαστρο, η κατασκευή της οδικής αρτηρίας Γιαννιτσά, Γουμένισσα, Αξιούπολη, Κιλκής. Είναι μια σημαντική οδική αρτηρία η οποία θα λύσει έτσι πολλά ζητήματα και θα επιφέρει και ανάπτυξη. Είναι δύο κομμάτια, το ένα είναι Γιαννιτσά, Γουμένισσα, Αξιούπολη, όπου εδώ πρέπει να σας πω το Πολύκαστρο και η Αξιούπολη διαρρέονται, τα χωρίζει ο καμός αξιός. Η γέφυρα είναι παμπάλαια και αρχίζει και έχει προβλήματα και θέλει ίσως μια καινούρια γέφυρα ή πάντως οπωσδήποτε θέλει άλλη τόση. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Δήμα, και όντως είναι η χάραξη του δρόμου από Γιαννιτσά μέχρι Κιλκής, αλλά προχθές που είχα μια επίσκεψη κάτω, βέβαια τώρα δική μας τεχνική υπηρεσία της Περιφέρειας και της Κοινωνίας, επειδή το μεγάλο πρόβλημα είναι πολύ Κιλκής, το μεγαλύτερο πρόβλημα λόγω ΠΑΘΕ και επειδή επιβαρύνεται με πολλά φορτικά πηγαίνοντας προς τη μεριά της Βουλγαρίας, Ρουμανίας, ακόμα και στα Σκόπια, θα φορτωθεί και πραγματικά είναι απαράδεκτος. Και τον περάσατε τον δρόμο και είδατε ότι είναι απαράδεκτο. Είπα γιατί προϋπήρξε μελέτη επί νομαρχιακής αυτοδιοίκησης που είχα την τύχη να ήμουν και εγώ διοίκηση, είχε ατυχία, δεν ξέρουμε τώρα, όπως το κρίνει ο καθένας. Υπήρχε μια μελέτη και τη θεωρήσανε λυπής. Και είπαμε, ας πούμε, να κάνουμε μια άλλη μελέτη, η οποία να υπάρχει νησίδα και να υπάρχουν δύο λωρίδες ένθεν και ένθεν. Αυτά τα πράγματα στη σημερινή εποχή νομίζω ότι δεν είναι και εύκολα. Αν μη τι άλλο, μπορώ να πω και δύσκολα. Όπως και η χάραξη του δρόμου να γίνει από τα Γιαννιτσά, ναι, να γίνουν όλα αυτά. Αλλά αυτή τη στιγμή ο κόσμος θέλει αμεσότητα. Και νομίζω από την πλευρά μου ότι πρέπει να ενεργοποιηθεί η μελέτη την οποία κάναμε εμείς από την πλευρά της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης για να μπορέσουμε τέλος πάντων να κάνουμε έναν δρόμο, ο οποίος δρόμος ναι, δεν θα είναι αυτοκινητόδρομος μεγάλος, όπως το παραδείγουμε εμείς, είναι απλώς θα είναι 3 μέτρα ακόμα βαθύτερος, όπως προβλέπει η μελέτη. Και έτσι νομίζω ότι θα συζητήσουμε και με τον Δήμαρχο της Κλεονίας και τον Δήμαρχο. Ένας σημαντικός άξονας, ο οποίος έχει εξαγγελθεί πολλές φορές και υπάρχει και μελέτη, αλλά δεν βλέπουμε να γίνεται κάτι, είναι ο οδικός άξονας Γουμένισσα, Ευρωπός, Άσπρος, Θεσσαλονίκη. Αυτός ο άξονας θα λύσει πολλά προβλήματα, θα συντομεύσει κατά 30 χιλιόμετρα τη Γουμένισσα από τη Θεσσαλονίκη και αντιλαμβάνεστε τι ανάπτυξη, αυτό σημαίνει ανάπτυξη. Επίσης, κατασκευή φραγμάτων στο Πάικο, η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση τα είχε εξαγγείλει αυτά και μας είχαν πει ότι είχε εγκριθεί και χρηματοδότηση, αλλά και αυτά έχουν τελματώσει. Ένα μεγάλο όνειρο, θα το έλεγα, της μεγαλύτερης πόλης ή του μεγαλύτερου δημοτικού διαμερίσματος του Δήμου μας, του Πολυκάστρου, της έδρας, είναι η μεταφορά απόσημων